Βρισκόμαστε εδώ στο φιλόξενο χώρο του Ιδρύματος Μαρία Τσάκος για να συμμετάσχουμε σε μια διημερίδα της IESEC, του Πανεπιστημίου Αιγαίου, η οποία έχει τη θεματική ενότητα Create Your Future, δηλαδή να δημιουργήσει το μέλλον σου. Η διημερίδα αυτή θα ευαισθητοποιήσει τους νέους φοιτητές και τα νέα μέλη της IESEC όσον αφορά θέματα που έχουν να κάνουν με την παγκοσμιοποίηση, με ηγετικές ικανότητες, με οργανωσιακή κουλτούρα. Είναι κάποια ερεθίσματα τα οποία θεωρούμε ότι είναι πολύ θετικό να τα λάβει η νέα ακαδημαϊκή κοινότητα. Εμείς ως Επιμελητήριο Χείου πάντα στεκόμαστε αρρωγοί σε οτιδήποτε έχει να κάνει με την ανάπτυξη της γνώσης στο νησί και σε αυτό το πλαίσιο βοηθήσαμε στην οργάνωση και στην παρουσίαση στην ημερίδα αυτή. Καλησπέρα σας. Ονομάζομαι Ανδριανός Λεωνίδας. Είμαι υπεύθυνος εξωτερικών σχέσεων και χρηματοοικονομικών στην τοπική επιτροπή της IESEC Πανεπιστημίου Αιγαίου. Και σαν υπεύθυνος εξωτερικών σχέσεων της τοπικής επιτροπής, ήμουν υπεύθυνος για ένα πρόγραμμα που τρέξαμε περίπου τους 2 περασμένους μήνες, φέρνοντας 10 φοιτητές από την Κίνα για να δουλέψουν εθελοντικά σε μη κυβερνητικούς οργανισμούς, βοηθώντας τους προωθώντας τη δράση τους. Οργανισμοί όπως το Κάστρο Χείου, ο Έλεξ Περιβαλλοντικός Οργανισμός και άλλοι διάφοροι. Βιβλιοθήκη Κοραή, παρέχοντας ουσιαστικά ένα έργο σε αυτούς τους οργανισμούς εθελοντικά και θέλουν να τους βοηθήσουν με τη γνώση που έχουν. Ωραία, καλησπέρα σας. Ονομάζομαι Γιάννης Χατζηνικολάου. Είμαι υπεύθυνος εξωτερικών σχέσεων μαζί με τον Λεωνίδα στην IESEC Πανεπιστημίου Αιγαίου, αλλά επίσης είμαι υπεύθυνος και για τις εισερχόμενες ανταλλαγές, δηλαδή τους φοιτητές που έρχονται από τις χώρες τους στο εξωτερικό στην Χείου για να κάνουν την πρακτική άσκηση. Τι κάνουμε όμως ουσιαστικά? Δίνουμε τη δυνατότητα στους φοιτητές να κάνουν πρακτική άσκηση στη Χείου και ταυτόχρονα βοηθάμε τις επιχειρήσεις της Χείου και τους μη κυβερνητικούς οργανισμούς να αναπτυχθούν μέσω της πρακτικής άσκησης που κάνουν οι φοιτητές που τους φέρνουμε. Γιατί φέρνουμε φοιτητές που έχουν γνώση πάνω στο αντικείμενο, που όταν θα αποφασίσει η εταιρεία ή οποιαδήποτε επιχείρηση στοιχείο να συνεργαστεί με τον οργανισμό μας, μπορούμε να εγγυηθούμε ότι θα φέρουμε ανθρώπους που θα έχουν γνώση του αντικειμένου και θα έχουν εμπειρία πάνω σε αυτό που θα ασχοληθούν. Και έτσι θα δώσουν την ευκαιρία στις επιχειρήσεις να αναπτυχθούν και με νέες ιδέες, με νέες απόψεις και πράγματα μέσα στην εταιρεία τους. Είμαι η Αδαμαντία και είμαι υπεύθυνη για τη διαχείριση των ανθρώπινων των μελών του οργανισμού, ουσιαστικά στην IESEC του Πανεπιστημίου Αιγαίου. Και αυτή είναι η περίοδος που μπορούν να έρθουν νέα μέλη στον οργανισμό για να υλοποιήσουν τις ιδέες τους και τα όνειρά τους. Και ουσιαστικά έτσι αναπτύσσεται και ο οργανισμός μας. Οπότε αυτό το event σήμερα απευθύνεται στους νέους που μπορούν να μάθουν τι κάνει ο οργανισμός και πώς μπορούν να ασχοληθούν με τον οργανισμό για να έχουν τα κατάλληλα εργαλεία για το μέλλον τους. Γεια σας, είμαι η Αλεξάνδρα και είμαι υπεύθυνη πρακτικής άσκησης στο IESEC Πανεπιστημίου Αιγαίου. Αυτό που θέλω να σας πω είναι τι μπορεί να κάνει κάποιος φοιτητής συμμετέχοντας στα 2 προγράμματα της πρακτικής. Αρχικά, πέραν ότι θα κάνει πρακτική στο πεδίο των σπουδών του και δεύτερον, θα αναπτύξει την ικανότητα του να ζει και να εργάζεται σε ένα πολυπολιτισμικό περιβάλλον, αναπτύσσει τους ορίζοντές του και ανοίγει τους ορίζοντές του, αναπτύσσει χαρακτηριστικά που ποτέ δεν είχε φανταστεί και μπορεί όλα αυτά που μαθαίνει να γυρίσει πίσω στην χώρα του και να τα κάνει πράξη. Γεια σας, είμαι η Χριστίνα και είμαι πρόεδρος στην IESEC Πανεπιστημίου Αιγαίου. Και τώρα τι ακριβώς είναι η IESEC? Λοιπόν, η IESEC είναι ο μεγαλύτερος παγκόσμιος φοιτητικός οργανισμός σε πάνω από 110 χώρες. Στην Ελλάδα είναι στα 7 μεγαλύτερα πανεπιστήμια. Ένα από αυτά και το Πανεπιστήμιο Αιγαίου, που εδρεύει εδώ πέρα στη Χείο. Λοιπόν, και τι κάνει η IESEC? Η IESEC αυτό που κάνει ουσιαστικά είναι να αναπτύσσει τους νέους και να τους δίνει ηγετικές ικανότητες. Και πώς το κάνει αυτό? Με τα προγράμματα πρακτικής άσκησης. Οπότε, είτε φέρνει φοιτητές από το εξωτερικό εδώ, για να κάνουν μια πρακτική σε μια εταιρεία ή ένα οργανισμό, είτε στέλνει φοιτητές από εδώ να πάνε αντίστοιχα στο εξωτερικό. Εγώ είμαι ο Νίκος, είμαι υπεύθυνος επικοινωνιών και πανεπιστημιακών σχέσεων της IESEC Πανεπιστημίου Αιγαίου. Έχω 2,5 χρόνια εμπειρία στον οργανισμό και αυτό το οποίο έχω να πω είναι πως ο οργανισμός μπορεί να προσφέρει πάρα πολλά πράγματα τόσο στην πανεπιστημιακή κοινότητα όσο και στοιχείο. Οπότε πρέπει οπωσδήποτε τόσο το Πανεπιστήμιο Αιγαίου όσο και η τοπική κοινωνία να αγκαλιάσουν τον οργανισμό.